Χαράς Ευαγγέλια έφερε στον κλάδο της εστίασης και του καφέ το τριήμερο των αποκριών, καθώς οι επαγγελματίες είδαν το χρώμα του χρήματος ύστερα από μια μακρά περίοδο ισχνών αγελάδων. Μόνιμοι κάτοικοι και επισκέπτες εκμεταλλευόμενοι τις καλές καιρικές συνθήκες και βγήκαν και έφαγαν και ήπιαν. Νομίζω ότι είχε θεκτός κόσμος και το δημότες και σίγουρα και ο κόσμος του πύργου βγήκε έξω και νομίζω ότι το χρειαζόταν και το έχει ανάγκη. Τέτοια τρίμερα βοηθάνε πάρα πολύ. Βοηθάνε και την αγορά του πύργου, αλλά βοηθάνε και την ψυχολογία του κόσμου, ώστε να φεύγει, να ξεφεύγει και λίγο. Είχαμε ξένο κόσμο, ετεροδημότη. Είχαμε ξένο κόσμο, είναι αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι είδα και κόσμο το οποίο εκτός Ελλάδος, είδα και ανθρώπους από την Ευρώπη. Και είναι ευχάριστο αυτό. Σίγουρα κάτι τέτοια τρίμερα βοηθάνε το τόπο μας και γενικά την κοινωνία μας. Κατέβηκε αρκετός κόσμος το τρίμερο. Βοήθησε και ο καλός καιρός. Αυτή μας έκανε και η καθαροδευτέρα καλό καιρό. Βέβαια για τον πύργο, ρε παιδί μου, ήταν λίγο πεσμένα την Κυριακή, τη Δευτέρα, την καθαροδευτέρα. Γιατί λογικό είναι φεύγει ο κόσμος έξω. Αλλά ήταν γενικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Κατέβηκε αρκετός κόσμος. Είδαμε ετεροδημότες. Πάρα πολλούς. Ειδικά μου έκανε εντύπωση κάποια στιγμή, ρε παιδιά, το Σάββατο το πρωί. Πρέπει να ήταν γεμάτο μαγάζι, πρέπει να ήταν 10 παρέες που ήταν υπηριώτες. Οι άλλοι όλοι ήταν φυσιογνωμίες και άγνωστες στις καθημερινές που είχαμε. Μετά από τις 2 μήνες, Γενάρη και Φεβράρι, σηκώσαμε λίγο κεφάλι. Ήταν ένα καλό τρίμερο. Και το προηγούμενο ήταν πάλι εντυπωσιακό. Εντάξει, λίγο η πόλη μας χρειάζεται ένα boost και από το κόσμο που έρχεται και από την Αθήνα και γενικότερα, όπως θέλετε, να μαζεύεται όταν είναι καρνεβάλι και κάτι τέτοια οργάνωση. Το χρειαζόμαστε λίγο για να μπορούμε να επιβιώσουμε, γιατί η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη, περίεργη για όλους. Προσπαθούμε να στηρίζουμε ένας τον άλλον, οπότε περάσαμε καλά. Τώρα προχωράμε στο επόμενο τρίμερο για να μπορούμε να βγάλουμε κάποια έξω. Η εστίαση έκανε ταμείο και τώρα στρέφει το βλέμμα στο επόμενο τρίμερο, αυτό της 25ης Μαρτίου.